Ανεξερεύνητη Μάνη, το μυστικό της Λακωνίας. Η Μάνη, στην καρδιά της Λακωνίας, είναι ένας πραγματικός παράδεισος. Μια γεμάτη ιστορία και μυστήριο, που σε καλεί να την ανακαλύψεις. Οι απότομοι βράχοι και τα παραδοσιακά πέτρινα σπίτια δημιουργούν ένα μοναδικό τοπίο. Η Μάνη είναι τόπος όπου η φυσική ομορφιά συναντά την ανθρώπινη ιστορία. Η θάλασσα της Μάνης είναι κρυστάλλινη και καθαρή. Κάθε βουτιά είναι μια εμπειρία αναζωογόνησης, καθώς το αλμυρό νερό αγκαλιάζει το σώμα σου. Καταδύσεις στον βυθό φανερώνουν αρχαία ναυάγια και μοναδικά θαλάσσια οικοσυστήματα. Εδώ η θάλασσα αφηγείται ιστορίες από το παρελθόν. Στη Μάνη, η φύση είναι άγρια και ανεξερεύνητη. Τα μονοπάτια της οδηγούν σε κρυφά τοπία και ανέγγιχτες παραλίες που κόβουν την ανάσα. Οι άνθρωποι της Μάνης κρατούν ζωντανές τις παραδόσεις και τα έθιμα. Η φιλοξενία τους είναι θρυλική, και κάθε επισκέπτης γίνεται φίλος. Τα φαγητά της Μάνης είναι μοναδικά. Με φρέσκα υλικά και παραδοσιακές συνταγές, κάθε γεύμα είναι μια γαστρονομική εμπειρία που δεν ξεχνιέται. Οι παραλίες της Μάνης είναι πολλές και διαφορετικές. Από οργανωμένες ακτές μέχρι απομονωμένους κολπίσκους, κάθε μία έχει τη δική της ξεχωριστή γοητεία. Η δύση του ηλίου στη Μάνη είναι μαγευτική. Ο ήλιος βυθίζεται στη θάλασσα, βάφοντας τον ουρανό με χρυσαφένια και πορφυρά χρώματα. Οι πύργοι της Μάνης στέκονται περήφανοι, μνημεία μιας άλλης εποχής. Κάθε πέτρα μιλά για μάχες και τριάμβους, για την αντοχή και το κουράγιο των ανθρώπων. Οι εκκλησίες και τα μοναστήρια της Μάνης είναι πραγματικά αριστουργήματα τέχνης και πίστης. Κάθε επίσκεψη είναι ένα πνευματικό ταξίδι. Η Μάνη είναι ένας τόπος μοναδικός, που συνδυάζει τη φυσική ομορφιά με την πλούσια ιστορία και την αυθεντική φιλοξενία. Ένα μέρος που πρέπει να επισκεφτείς.